Όπως ανέφερε σε ανακοίνωση που εξέδωσε το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας αργά χθες βράδυ, μαχητικό αεροσκάφος Σουχόι 35 απογειώθηκε άμεσα και έσπευσε προς τα σύνορα της Ρωσικής Ομοσπονδίας προς την πλευρά της Βαλτικής θάλασσας, καθώς τα ραντάρ της αεράμινας είχαν εντοπίσει δύο στόχους που πετούσαν πάνω από αυτήν με κατεύθυνση τη Ρωσία και οι οποίοι είχαν ήδη ταξινομηθεί ως δύο αμερικανικά στρατηγικά βορβαδιστικά Β-52. Το ρωσικό μαχητικό, όπως συνεχίζει η ανακοίνωση, απογειώθηκε προκειμένου να εντοπίσει και να αποτρέψει την παραβίαση των κρατικών συνόρων της Ρωσικής Ομοσπονδίας και όταν τα αμερικανικά βορβαδιστικά απομακρύνθηκαν από τα σύνορα, επέστρεψε στο αεροδρόμιο από το οποίο και έχει απογειωθεί. Η πτήση του ρωσικού μαχητικού πραγματοποιήθηκε με αυστηρή τήρηση των διεθνών κανόνων για τη χρήση του αέριου χώρου. Δεν επιτρέπεται η παραβίαση των κρατικών συνόρων της Ρωσικής Ομοσπονδίας, έκλεισε την ανακοίνωσή του το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας. Και αν και τέτοιου είδους πτήσεις είναι κάτι σύνηθες και για τα αμερικανικά όπως και για τα ρωσικά βορβαδιστικά αεροσκάφη, αυτό που προβληματίζει αυτή τη φορά είναι η χρονική στιγμή που διάλεξαν οι ΗΠΑ να στείλουν τα Β-52 προς τη Ρωσία, αφού όπως είναι γνωστό, από χθες έχει ξεκινήσει η επίσκεψη του Κινέζου Προέδρου στη Μόσχα, όπου και στη συνάντησή του με τον Ρώσο Πρόεδρο αναμένεται να συζητηθούν πολλά και να ληφθούν κάποιες αποφάσεις. Ήταν λοιπόν ένα διπλό μήνυμα προς δύο αυτές οι υπερδυνάμεις που έρχονται όλο και πιο κοντά? Ίσως. Γιατί θα μπορούσε κάλλιστα να μετατεθεί η άσκηση για μερικές μέρες αργότερα, μετά το πέρας της επίσκεψης. Κάτι που δεν έγινε και προκαλεί όντως ερωτηματικά.